Αλλά αυτό μου αρέσει περισσότερο. Για να σε θέλουν οι γυναίκες πρέπει να είσαι ασυναγωνιστός. Για να αρέσεις τις γυναίκες πρέπει να είσαι ασυμβιβαστός και αμήλυτος. Πιάσε ρε. Αμήλυτος. Πού είσαι ρε φίλε. Πρέπει να είσαι ακαταμάχητος. Για να τρελαίνεις τις γυναίκες. Ναι. Τι θα ρίξεις, όχι. Τάδες. Σ' αρέσει. What are you doing to Miss Toffee's tummy? Oh, Miss Toffee's. Τα πάντα στο κάτω. Miss Toffee's tummy. Toffee's tummy, what are you doing to Miss Toffee's? Φεύγω, χάρη σου κάνω χάρη. Είχε χάρη. Μάνα. Να σου πω. Greek lover. Greek lover, Greek salad, Greek tavern και όλα αυτά. Μωρό μου. Baby. Oh yeah. Oh yeah, man. Oh. Τζόνι τι έχεις. Πουλγουά σου. Και εγώ. Στο διάλογο. Πόσα πουλγουά σου έχει μέσα. Ξέρω εγώ κλέβετε, μαλάκες. Τι είναι αυτά. Για να μην λίγο. Για ξαναμείω θα κάνεις καλά την άβολα. Στο διάλογο ρε. Θα κλέβουμε όχι μεταξύ μας. Το ζεις άλλος. Έχει τράπουλα. Για να μισώ. Ναι, κανείς. Εγώ κοιτάω. Αγί μου κάνει πίτσα. Μέσα. Τι ντόμινο, δε. Πίτσα χάτ θα πάρω. Πίτσα πάρε μαλάκα. Πας κατά ντόμινος. Ξέρεις πόσο λάδι έχει πίτσα χάτ. Ναι, τουλάχιστον ελληνικό, γιατί ντόμινος τι. Ένα λίτρο δύο που παραγγέλνει μαζί με την πίτσα χάτ. Στο δίνουν τζάμπο, πάρε και ένα λίτρο δώρο. Δεν πήρα, λοιπόν, δεν μου πίτσα χάτ. Ελληνικό λάδι. Όχι της ντόμινος. Κάνει τις μαλακίες. Άσε. Και την περασμένη εβδομάδα θα αγαπώ τις καλούς. Καλό που πάρει μια επόμενη. Σκοτάδε. Ναι, ρε. Ξέρω. Εννοείται. Σπιριστικό μετρό έχει. Εννοείται. Τι λέμε εμείς. Τζόνι πάρε τηλέφωνο την πίτσα. Αμέσως. Να σου πω, από τον εγκέφαλο έχει τίποτα νέο. Τώρα που το λες, έχει το τέτοιο. Χθες που πήγε και στο κομμενάκι, Ναι. πήρε τηλέφωνο. Λέει ότι έχει μια δουλειά για μας. Ναι, τι δεν είναι. Δεν μου είπε τι, αλλά από ό,τι κατάλαβα μάλλον. Άρα, σοβαρό. Σιγάρα, μαλάκα. Θα περάσει από εδώ. Νομίζω ότι κάποιος είναι να περάσει. Γι' αυτό και παίρνει για αυτό και σας πήρε τηλέφωνο. Και μπαθιέντο με τεγόμενετε όπου φεύγει και η αγγέλο πατημέντο φοκονταργέλε. Και μπαθιέντο με τεγόμενετε όπου φεύγει. Have a pizza, sir. Oh, pizza. Ποιος είναι, ρε? Λαβέρος. Άστα σε μένα. Θέλει και λεφτά. What's your pizza, sir? I would like to say Heavenly Phoenix, £10.50, please. £10.50 for a What? Oh my god! Oh fucking lord! Oh my god! Μπορεί να. Το παιδί για άλλες δουλειές. Τι λέει. Τι τα φάω κάνε. Ένας το ξέρει. Μια χαρά. Έλα ρε. Τζάμπα πιτσα.
Τζάμπα πίτσα. Όταν πρέπει να το πεις εδώ. Και ράξουμε να την πεις αυτά. Κρατάκι. Γίναμε, παιδιά. Και μην ξεχνάμε, με λίγο λάδι. Θα το πετάξουμε στο λάδι. Θυμίσαι να στραγγίξω τα δικά μου τα κομμάτια γιατί σαλάτα μου μετά. Τι, τελειώσουμε το παιχνίδι. Όχι. Μετά πάμε. Το σπίτι. Πάντως ο Γιουτσαρδός. Εγώ έζησα. Καλησπέρα. Αφεντικό. Yeah, right. Sorry, boss. Κάθεστε κάτω. Μάσε καλό. Σας φώναξα σήμερα για να σας μιλήσω για κάτι σημαντικό. Τι είναι? Για 5 μέρες ο μεγάλος θα λείπει. Σε αυτές τις 5 μέρες, ο εγκέφαλος θα είμαι εγώ. Σε αυτό το χρονικό διάστημα, θέλω να δω την ικανότητά σας, την επιδεξιότητά σας και τη σβελτάδα σας. Και όχι την πλακία σας, τα σαλιαρίσματά σας και την αλαζονία σας. Ακούστε λοιπόν. Και να είμαι εδώ, προσπαθώντας να σας καθοδηγήσω σε μια κραυγή βοήθειας για να πάρω το πτυχίο μου. Σχέδιο. Αυτός εδώ είναι ο Dr. Brown. Όπως κάθε μέρα στις 10 το πρωί, παρκάρει το αυτοκίνητό του έξω από το αμφιθέατρο. Την ημέρα των εξετάσεων θα κουβαλάει τα θέματα. Με αλφαβητική σειρά θα είμαι στην αίθουσα 3. Μακάρι να ήξερα και ποιος θα είναι ο επιτηρητής. Yo, right here, ο McDonald. Μπράβο, Τζόνι. Ρούτερ, πιάνεις τον McDonald όταν βάζει την τουαλέτα, τον πιάνεις του λούμι στο ψήλο και παίρνεις τη θέση του. Τζόνι, κάνεις όλη την ηλεκτρονική εγκατάσταση CB και ρέει στα πάντα. Sure thing. Στάθη, εσύ θα μου στέλνεις τα θέματα με το CB. Έγινε. Καταλάβατε, κρετίνοι. Καταλάβαμε, αφεντικό. Whoa, hold it, boss, hold it. Το Dr. Brown ποιος τον φάει, μας λείπει ένας. Τσακιστείτε, ψάξτε να βρείτε το κατάλληλο άτομο για τη δουλειά. Σε 2 ώρες θέλω αποτελέσματα. Έγινε. Αφεντικό. Στο διάλογο είναι όλοι. Αφεντικό, άσχημα νέα. Δεν μπόρεσα να βρω τίποτα. Ανήκανε! Αφεντικό, δεν βρήκα τίποτα. Όλοι είναι είτε στη φυλακή είτε νεκροί. Θα πρέπει να σας σκοτώσετε τους δυο! Πού είναι ο Τζόνι? Hey, right here. Σας έσωσα την κατάσταση. Λοιπόν, αυτός εδώ δεν ξέρω πώς τον λένε. Τον φωνάζουν Rebellion. Πολύ καθήκη, πολύ ρεμάλι. Σκοτώσει και μια 40 άτομα. Πειθαρχικό, δικαστήρια, μέσα έξω από τις φυλακές. Φωνιάς. Πιστεύω μας κάνει δουλειά. Θα σε βρω, Rebellion.